Είναι εφικτό 6 νεοσύλλεκτοι να βγάλουν απευθείας πεντάρι. Πάμε να δούμε. Εδώ έχουμε τους παλιούς, Μάριος, Άλεξ και οι νεοσύλλεκτοι. Έλα νεοσύλλεκτοι, πάμε! 1 χιλιόμετρο, η Μύρια είναι warrior, πάμε! 2 χιλιόμετρα κάτω, είμαι νεοσύλλεκτος, αλλά είναι εύκολο. Είμαστε στα 3 χιλιόμετρα, δεύτερη φορά. Πάμε! Πάμε λίγο! Τι κάνουμε, πάμε λίγο. Πάμε! 4 κάτω παιχνιδάκι ρε, μάλλα φαζάνιες και έγια ρε. Γιο, μόλις τελειώσαμε. Easy. 5 χιλιόμετρα τέλος, εξετελέσιμη επιτυχία. Εδώ 1, 2, 3 και οι υπόλοιποι εκεί.